τι έχουν, δεν έφαγες σουβλάκια χθες σου παπάζει σουβλάκια δύναμη. Από εδώ παιδιά, από εδώ που μας φάνε ανοίξει την πόρτα, το βάλουμε στην πόρτα και από την πόρτα δεν έχει δύναμη να το σηκώσει την πόρτα. Ωραία παιδιά, θα κάτσει το κουτί μέσα. Ο Γιώργο θα κάτσει το κουτί μέσα. Τι έχει, τι στηρίγματα έχει Γιώργο? Τίποτα δεν έχει. Πάντω πάω στην πόρτα. Στην πόρτα. Αν δεν είναι στο κλουβί απάνω, τι πόρτα, βαϊσάβα. Από εδώ παιδιά. Από πίσω ρε. Από εδώ γιατί δεν μπορούμε να ανεβούμε στην πόρτα. Έλα. Γιατί την πόρτα την ανοίξατε? Πρώτα κύριε ρε. Πάμε. Γιατί δάκωσε την γλώσσα? Γιατί έχει χρυσουζουλιά να φάει κι άλλο. Γάμο το και το στόλι. Τι? Μπροστά γάμο το κερατό. Τράβετε το ξυλί. Θα ανεβείς εκεί. Δάκρυ. Όλοι μαζί. Περιμένετε. Πάμε. Ωραία παιδιά, δεν καταλαβαίνετε. Έλα γύρισε το τέτοιο, δεν είναι. Γύρισε το πάλι. Είναι διπλής. Γύρω το... Έτσι, γύρω τα πόδια πίσω. Τα πόδια γύρω τα πίσω. Κλείς την πόρτα εσύ Γιώργο και δες το κεφάλι εδώ στην πόρτα. Κοίτα, άνοιξε τα πόδια. Άνοιξε το ένα πόδι από εκεί. Άνοιξε το ένα πόδι από εκεί. Το ένα το μπροστινό. Περίμενε, Τόλι, έλα εδώ. Το τάιζε ο άνθρωπος του Φτιάξτε τα πόδια μια φορά, παιδιά. Έλα εδώ. Νομίζω δεν το δικό σου. Με τα χέρια. Το ποδάρι τ' άλλο, πού το ποδάρι τ' άλλο. Κάτσε. Το πόδι. Από εδώ πίσω τραβάτα λίγο, από εδώ. Θα το βγάλω, εντάξει. Κάτσε να το φτιάξω μια φορά. Θα φτιάξω. Θα φτιάξω το γαμπρό μια φορά. Τράβανε το σκυλί, τράβανε το Ένα σκυλί. σκηνή από εδώ, ένα από εκεί. Πάω το καλά μέσα. Κόψε λίγο το τέτοιο το σκυλί. Και βγάλει το... Έλα μορτόλι, εδώ, από δίπλα πέρασε το. Μα τι θέλει να ρίχνει στόμα παραπάνω από ό,τι μπορεί το κακόμοιρο. Τι είπαμε τώρα. Από τα φλάγια το άλλο. Φλάγια ρε σου λέω. Εκεί. Εδώ, Γύρω το ξύλο από την άλλη μεριά. Από την άλλη μεριά το ξύλο. Έτσι. Άιντε. εντάξει. Και εδώ Γιώργο. Έλα. Δεν το καλά. Σε ένα λεπτό είμαι κάτω. Λοιπόν, τα ποδάρια πρέπει να αντέσουμε τώρα. Τα πίσω. Σκηνή, ποιος έχει σκηνή από εδώ. Πάει το πιο μπροστά, Γιώργο. Κύριε, καλά είναι ρε. Θα πέσει ρε. Βάλε τα σκηνή αλλού. Το λάμπρο. Εδώ. Κοίτα εδώ. Πιάσ' το ποδάρι εδώ. Εσύ σπάς το λίγο και δες το. Έλα Γιώργο. Όχι μωρέ, έχει σκηνή, φτάνει. Δες το εσύ λάμπρο και όπως το έχω εγώ. Το λύσω από εδώ. Σήξε έτσι. Τι έβγαινε. Αυτό τι έκανες εκεί τώρα. Έτσι θα την περάσεις εσύ. Γιώργο, χαμογέλα λίγο. Έτσι θα το περάσεις εσύ. Δεν μπορεί τώρα. Το τράξεις λάμπρο. Δεν το κάθα καλά από εκεί πάλι. Γιατί τη μούρη τι δέσατε. Και τι μουρί, το δέσατε το άλλο πόδι από εκεί. Το άλλο πόδι το δέσατε. Το πόδι από εκεί το δέσατε. Ναι. Πολύ αλεκό. Για μην κάτσε. Τα πισινά θέλει και τα πισινά παιδιά. Να τα δείξω λάμπρος τώρα. Θα κάνω έτσι στον δρόμο. Άρα παλιοαρχίδια μα δεν ήθελα εγώ να πάω, δεν πηγαίναμε, θα τα αφήναμε αυτό σήμερα. Αφού το είδες ρε μαλάκα που καθόσουν εσύ μετά. Δεν θα πήγαινες. Δέστε πίσω παιδιά. Ένα τηλέφωνο το λάκι που μας κλείσει. Όχι, ξέρει. Είναι Σαββάτος εδώ. Τον ενημέρωσε ο Πίθος. Δέστε και το άλλο πόδι από εκεί. Με πήρε μόνος του, τι κάνατε, βαρέσατε τίποτα. Έτσι μπράβο, να παίρνει μόνος του. Να το τραβάει πίσω. Ή εδώ, όπως το βολεύει, να τραβάει πίσω. Τι το έκαμε στο λουρί, Από το πότσο περάσετε. Καλώς. Θα το περάσουμε, το γαμπρό θα τον κάνουμε κανένα βόλτα. Από το πότσο ρε. Εντάξει εκεί. Με πήρε τώρα που λέω τον πότσο. Με πήρε μέσα τώρα που λέω τον πότσο. Βέβαια σε καταγράφει, ναι. Είναι και χάκερ αυτός πολύ με ίντερνετ να ούσε. Φεύγουμε. Λοιπόν,